Χαίρετε. Είμαστε η Athletic Square και σήμερα έχουμε κοντά μας μάλλον την αθλητική ομάδα που ασχολείται με την ελληνορωμαϊκή πάλι, τον Τιτάν Πύργου, και αυτήν τη στιγμή έχουμε δίπλα μας τον αθλητή του συλλόγου, τον Τσαρουχά Βασίλη, για να του απευθύνουμε 2 ερωτήσεις. Ξεκινάμε λοιπόν με την πρώτη ερώτηση. Θέλαμε λοιπόν, Βασίλη, να σε ρωτήσουμε ποια είναι η μεγαλύτερη διάκριση που θεωρείς εσύ ότι έχεις κατακτήσει μέχρι σήμερα στο Σύλλογο. Μέχρι σήμερα έχω κατακτήσει τη Βαλκανιάδα. Είμαι πρώτος στα Βαλκάνια. Ωραία. Αυτή είναι η Και τώρα θα θέλαμε να σε ρωτήσουμε κάτι το οποίο ίσως είναι πιο μακροπρόθεσμο, παρ' όλα αυτά θεωρώ ότι ίσως μπορεί να το έχεις σκεφτεί. Θέλαμε να σε ρωτήσουμε, ίσως στο μυαλό του κάθε αθλητή βρίσκονται οι Ολυμπιακοί Αγώνες, και θέλαμε να σε ρωτήσουμε εάν οι Ολυμπιακοί Αγώνες και η συμμετοχή σου σε αυτούς στο μέλλον είναι κάτι το οποίο στοχεύεις και θα σε ενδιέφερε. Φυσικά και σκέφτομαι να πάω και Ολυμπιάδα και να πάρω και μια πρόκριση στην Ολυμπιάδα. Αρχικά θα ξεκινήσω με το Πανευρωπαϊκό Πρωτάθλημα που θα γίνει φέτος. Θα δώσω τα δυνατά μου, τον καλύτερο μου εαυτό, για να αποκτήσω την πρώτη θέση. Έπειτα θα ακολουθήσει το Παγκόσμιο Πρωτάθλημα, που θα μου δώσει και αυτή τη διάκριση να πάω στην Ολυμπιάδα, και μετά θα προπονηθώ όσο περισσότερο μπορώ για να αποκτήσω το Ολυμπιακό μετάλλιο. Τέλεια, σου ευχόμαστε να πετύχεις όλους τους στόχους που έχεις θέσει. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Χάρηκα που σας γνώρισα. Και εγώ. Αφού λοιπόν μιλήσαμε με τον Τσαρουχά Βασίλη, έχουμε τώρα δίπλα μας τον Κουρί Κωνσταντίνο για να του απευθύνουμε 2 ακόμα ερωτήσεις. Ξεκινάμε λοιπόν με την πρώτη ερώτηση που θέλαμε να θέσουμε. Στο σύλλογό σας βρίσκεται ένας αθλητής, ο Αρίωνος Κολυτσόπουλος, ο οποίος νομίζω ότι γνωρίζετε όλα τα παιδιά στο σύλλογο, ότι έχει στεφτεί παγκόσμιος πρωταθλητής. Θέλαμε να ρωτήσουμε εάν σε εσένα αυτό λειτουργεί ως ένα πρότυπο για σένα ο αθλητής αυτός που βρίσκεται αυτή τη στιγμή στο σύλλογό σας. Φυσικά και είναι ένα πρότυπο για μένα, καθώς και ένα κίνητρο για να προπονούμε και να αγωνίζομαι ως αθλητής. Η δεύτερη ερώτηση που θα θέλαμε να σου απευθύνουμε. Ξέρουμε ότι τα Χριστούγεννα εσύ και ο σύλλογός σας μαζί με τους 4 αθλητές, τους υπόλοιπους 2 μάλλον που θα απευθύνουμε σε λίγο το λόγο, είχατε βρεθεί στο Christmas Cup του Ζάγκρεπ, και ήθελα να σε ρωτήσω πώς κρίνεις την επίδοσή σου σε αυτό το τουρνουά και αν πιστεύεις ότι κάτι θα μπορούσε να είχε πάει καλύτερα. Η επίδοσή μου με ικανοποίησε. Πιστεύω πως έδωσα τον καλύτερό μου εαυτό, μιας και ήταν η πρώτη μου συμμετοχή σε τουρνουά στο εξωτερικό, αποκόμισα καινούριες εμπειρίες που δεν είχα. Τέλεια, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ και ευχόμαστε να πετύχεις και εσύ τους στόχους σου άμεσα μέλλον. Ευχαριστώ πολύ. Γεια σας. Και αφού λοιπόν μιλήσαμε και με τον Κωνσταντίνο Κουρί, έχουμε ακόμα ένα παιδί του συλλόγου το οποίο είχε βρεθεί στην αποστολή για το Christmas Cup στο Ζάγκρεπ, το οποίο προαναφέραμε. Πρόκειται για τον Αλέξιο Κρανίτη και θα απευθύνουμε και σε αυτόν 2 ερωτήσεις. Αρχικά λοιπόν, Αλέξη, θα θέλαμε να σε ρωτήσουμε ποιες ήταν οι εμπειρίες που αποκόμισες μέσα από τη συμμετοχή σου στο τουρνουά του Ζάγκρεπ. Μέσα από το τουρνουά του Ζάγκρεπ αποκόμισα εμπειρίες τις οποίες ήταν τόσο θαυμάσιες, οι οποίες σπάνια αποκτάς εδώ στην Ελλάδα, διότι η προετοιμασία που κάνουν στα στάδια και η προετοιμασία που γίνεται πριν την έναρξη των αγώνων είναι μια διαφορετική διαδικασία από ό,τι εδώ. Μέσα από αυτή τη διαδικασία επίσης είδα καινούριους αθλητές, το παδομά τους και είδα την τεχνική τους. Τέλεια. Και πάμε και στη δεύτερη ερώτηση που θα θέλαμε να σου απευθύνουμε. Η ανασχόλησή σου με το είναι πάλι και το να γίνεις όσο το δυνατόν καλύτερος σε αυτό, πιστεύεις ότι είναι κάτι το οποίο έχει κάποιον αρνητικό αντίκτυπο στις επιδόσεις στο σχολείο? Αντιθέτως, πιστεύω πως ο συνδυασμός πάλι και το σχολείο είναι εξίσου σημαντικά στη ζωή. Προσωπικά εγώ συνδυάζω και τα δύο πολύ ωραία, δηλαδή αφιερώνω χρόνο και στα δύο ανάλογα.
χωρίς να αφήνω κάποιο πίσω, οπότε όχι, δεν έχει κάποιο αντίκτυπο σε μένα οι επιδόσεις μου, πάλι και στο σχολείο. Τέλεια, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ και ευχόμαστε και σε σένα τα καλύτερα στο άμεσο μέλλον. Ευχαριστώ. Αφού μιλήσαμε και με τον Αλέξιο Κρανίτη, έχουμε και τον τέταρτο από τους 4 αθλητές που ταξίδεψαν στο Christmas Cup του Ζάγκρεπ. Πρόκειται για τον Ερμή Κολουτσόπουλο. Έχουμε και για αυτόν 2 ερωτήσεις να απευθύνουμε. Ξεκινάμε λοιπόν με την πρώτη ερώτηση. Θα θέλαμε λοιπόν να σε ρωτήσουμε, Ερμή, τι είναι η πάλη για εσένα? Γεια σας. Εμένα η πάλη είναι η καθημερινότητά μου και είναι ο τρόπος που μου αρέσει να περνάω τον ελεύθερό μου χρόνο. Τέλεια, και πάμε και στην δεύτερη ερώτηση που θέλαμε να σου απευθύνουμε. Αυτή τη στιγμή βλέπουμε ότι έχετε μια προπόνηση η οποία τελείται αυτήν την ώρα και θέλαμε να σε ρωτήσουμε τι περιλαμβάνει το πρόγραμμα των προπονήσεων. Το πρόγραμμα των προπονήσεων περιλαμβάνει ασκήσεις τεχνικής, ενδυνάμωσης και φυσικής κατάστασης. Τέλεια, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ και ευχόμαστε και σε σένα να πετύχεις τους στόχους σου. Εγώ ευχαριστώ.